βγες πίσω. Πίστεψέ το, πίστεψέ το. Έτσι, έτσι, πίστεψέ το. Παιδιά, λένε, παιδιά, πίσω, πίσω όλοι. Όλοι από εδώ θέλουν να φύγετε, παιδιά, πάμε. Άκες! Άκες! Να ετοιμάζονται Κατσαρέλας Μανώλης από Κόμπρα Ηλίου και Ζαρκακούδας Λάβος από Κολομάκου Στήλας. Για το ρήγμα παρακαλώ. Ένα λεπτό. 1 λεπτό ήταν. 1 λεπτό.